Και έρχεται κάποιες στιγμές και λέει, ένα συγκρότημα ξεκινάει από μια βάση παίζοντας κάτι old school, το οποίο θυμίζει κάτι παλιό, στην προκειμένη περίπτωση ας πούμε death metal, αλλά φαίνεται στα παίξηματα ότι αυτή η μπάντα είναι λίγο ψαγμένη όσο έχει να κάνει με τα όργανα της, δηλαδή ξέρει να παίξει καλά και κάτι καλά μόνο και ακόμα παραπέρα. Σιγά σιγά όμως αυτή η μπάντα προσθέτει πράγματα στη μουσική της και από αυτό το καθαρό old school death metal, ειδικά αμερικάνικη σκοπή, αυτό το περισσότερο death, ας πούμε συγκεκριμένα, τους death να αναφέρω την μπάντα, βλέπουμε ότι αυτή η μπάντα μπαίνει και σε άλλα πράγματα τα οποία αρχίζουν και μπαίνουν στη μουσική της. Επιρροές από progressive rock. Για να έρθει φυσικά, παθαίνουμε το σοκ τότε όταν γράφουν ένα 20 λεπτό τραγούδι το οποίο περιλαμβάνει αυτές τις progressive rock επιρροές, για να έρθει φυσικά το καινούριο άλμπουμ αυτής της μπάντας με τίτλο Stargate. Μάλλον, όχι, Stargate είναι το κομμάτι, συγγνώμη. Με τίτλο, sorry, Absolute Elsewhere. Absolute Elsewhere. Έτσι. Και χωρίζεται μία πλευρά στο τραγούδι, το πρώτο, μία πλευρά, ένα 20 λεπτό, το Stargate, The Stargate, και β' πλευρά, άλλο ένα τραγούδι 23 λεπτών που λέγεται The Message. Μιλάμε για τους Blood Incantation. Blood Incantation στο δίσκο που έχει παραλύσει όλο τον πλανήτη του metal. Όχι Ελλάδα, αλλά όλο τον πλανήτη metal. Μία μπάντα η οποία μέσα σε πολύ λίγα χρόνια έφτασε στο σημείο να παίζει progressive death metal, αλλά με έναν τρόπο δικό της τελείως, ολό δικό της, που θυμίζει λίγο το Take No Prisoners Progressive Death Style των Opeth. Το Take No Prisoners, δηλαδή το σας γράφω στα αρχίδια μου όλου στυλ. Όχι ότι μοιάζουν με τους Opeth απαραίτητα, έτσι, που έχουν κάποια σημεία που φέρνουν στους Opeth, αλλά αυτό το στυλ όμως το γράφω και παίζω ότι γουστάρω. Σε ένα δίσκο ο οποίος για να τιμήσουν τα τιμημένα 70's, μέσα ο δίσκος δεν γράφει Side 1, Side 2, όπως το γράφει εδώ πίσω, Side 1 και Side 2, αλλά μέσα στο βινίλιο, μέσα στο γατέτιο, λέει Seite 1, δηλαδή πλευρά πρώτη στα γερμανικά, και Seite 2, ας πούμε, στα γερμανικά, πλευρά πρώτη, πλευρά δεύτερη. Μέσα το ένθετο, το gatefold, είναι καθαρά σε βεντίλα, 60, τέλη 60, αρχές 70, ψυχεδελικό τελείως, και εξώφυλλο, έτσι, και οπισθόφυλλο. Η παραγωγή, η ηχογράφηση έχει γίνει στα Hansa Studios στο Βερολίνο, Hansa Tone Studios στο Βερολίνο, η ηχογράφηση. Άρα καταλαβαίνετε, μια αμερικάνικη μπάντα ταξίδεψε στη Γερμανία για να είναι κοντά στη χώρα η οποία επηρέασε αυτό το δίσκο. Θα εξηγήσω σε λίγο τι εννοώ. Το artwork του Steve Dodd είναι απίστευτο, όπως σας έδειξα. Steve Dodd λέγεται ο καλλιτέχνης, έτσι. Και παραγωγή φυσικά από τον καλύτερο παραγωγό στο πλανήτη metal αυτή τη στιγμή. Ποιος άλλος από τον Arthur Risk. Ο Arthur Risk, ο οποίος είναι ο drummer των Internal Champion, μέλος των Summerlatch, αλλά και παραγωγός των Second Reich, των Soulfly, της επανεκτελέσης των Cavalera Brothers, έτσι. Είναι παραγωγός, το Hey Tuberales των Creator. Γενικά δίσκους οι οποίοι έχουν οργανικό ήχο καθαρά και όχι ψηφιακά συμπιεσμένες παπαριές. Ο Arthur Risk μας δίνει την επιβεβαίωση και την τέτοια ότι και την, πώς το λένε, διαβάζοντας το όνομά του, καταλαβαίνουμε ότι δεν θα πάρουμε κάτι λιγότερο από το καλύτερο όσον αφορά τον ήχο. Και ο ήχος εδώ πέρα, τι έχει να κάνει ο ήχος? Είναι death metal, αλλά και δεν είναι death metal. Πιο λιανά. Είναι death metal με επιρροές πάρα πολύ από kraut rock γερμανικό, και συμμετέχει και μέλος των Tangerine Dream, παρακαλώ, μέσα στο δίσκο κανονικά. Άρα νομίζω ότι καταλαβαίνετε πού πάει η όλη φάση. Και μιλάμε για space επιρροές, space psychedelic επιρροές της μπάντας στη μουσική της μέσα. Ο δίσκος, αν δεν ξέρεις τι παίζει μέσα, μπαίνεις και το βλέπεις και λες, όπως βλέπεις το ένθετο ας πούμε, αυτό εδώ το ένθετο που είναι η μπάντα, έτσι, ή το πίσω μέρος που είναι η στίχη και το gatefold και όλα αυτά, ότι είναι μια μπάντα των 70's,
και όμως είναι μια μπάντα σημερινή που προέρχεται από death metal μουσικούς, οι οποίοι όμως ακούνε πάρα πολύ το progressive rock και το crowd rock το γερμανικό. Εξού τώρα οι επιρροές που έχουν από crowd rock και είναι έντονες, εξού και ο κατά κάποιο τρόπο φόρος τιμής φυσικά και στο γερμανικό crowd rock, το γερμανική σκηνή, γι' αυτό και ονομάσαν τις πλευρές του δίσκου, για αυτούς που ψάχνονται με τη φάση, αυτός είναι ο λόγος που ονομάστηκε Seite 1 και Seite 2, για να τιμήσουν την γερμανική σκηνή. Λοιπόν, δεν είναι λάθος δηλαδή, γιατί αν ήταν λάθος θα είχε γραφτεί και στο βινήλιο Seite 1, Seite 2. Στο βινήλιο όμως πίσω γράφει Side 1, Side 2. Είναι η Century Media η κυκλοφορία. Ο δίσκος, όταν δεν το έχετε ακούσει, θα παραμιλήσετε, και ειδικά όσοι αρέσκονται στον προοδευτικό metal ήχο γενικότερα. Blunt Incantation, τίτλος δίσκου Absolute Elsewhere, εδώ. Και είπαμε, αυτό ο δίσκος, το Triumpher, το Spirit Invictus, το καινούριο Triumpher δηλαδή, και το Invisible Shield τον Judas Priest, έχει κλείσει την τριάδα της χρονιάς για μένα. Τώρα, σε ποια θέση θα μπουν μέχρι το Δεκέμβριο, που θα βγάλω τη λίστα και θα σας τη δείξω με τα αγαπημένα μου της χρονιάς, θα εξαρτηθεί από το πόσες φορές θα ακούσω το καθένα και ποιο θα με κρατήσει συνέχεια το pick-up κατηλημένο. Αν και νομίζω ότι αυτά τα τρία άλμπουμ νομίζω δεν πρόκειται να αλλάξουν ούτως ή άλλως, απλά για τις θέσεις τις τρεις πρώτες, έτσι. Πάντως, ανεξάρτητα τώρα θέσεις πρώτη, δεύτερη, τρίτη, εδώ μιλάμε για δύο δεκάρια, καθαρά 10 βαθμολογία. Όπως 10 είναι το Visible Shield των Priest, όπως 10 είναι και το Triumpher των Ελλήνων Θεών. Λοιπόν, να είστε καλά και να ακούτε τρομερές μουσικές, καλές μουσικές και αυτό που γουστάρετε. Μην υποκύπτετε σε ό,τι λένε άλλοι. Μπορεί εγώ να προτείνω κάτι, μπορεί να μην το γουστάρεις, καλά κάνεις και δεν το γουστάρεις. Αυτό σου αρέσει, δεν σου αρέσει, τέρμα. Τέλειωσε. Εσύ αποφασίζεις για τη μουσική που γουστάρεις να ακούσεις. Λοιπόν, καλή συνέχεια και όλους, σε όλους, και να ακούτε, είπαμε, καλές μουσικές, παιδιά. Καλό απόγευμα.